Ωραία. Καλησπέρα, αλανάκια μου. Καλησπέρα. Tony Project TV. Ο Παπ. Τι γίνεται στην πόλη εδώ, βλέπω πολύ ομίχλη. Ο Παπ. Πάμε αρχικά να ανοίξουμε μαγαζί. Πώς θέλει κάποιος να έρθει να πληρωθεί, ξέρω εγώ. Postal 7178. Οκ. Έρχομαι. Ποιος είναι αυτός που έρχεται? Για πάμε λίγο. Έχει χαλάσει ο καιρός στην πόλη. Δεν βλέπω την τύφλα μου. Για πάμε λίγο. Μπομ. Για πάμε λίγο. Κλείνουμε το αυτοκίνητο και πάμε στο μαγαζάκι μας. Έλα. Καλώς τους. Καλώς τα αγοράκια μου. Καλησπέρα, αδερφέ μου. Πάμε θα. Πώς είμαστε? Πώς είμαι θα? Καλημέρα. Πώς είστε, κύριε? Είμαστε κομπλέ. Εδώ ο κύριος μάλλον θα... Δεν ξέρω, να σου πει ο ίδιος. Μάλιστα. Παρακαλώ. Στο έστειλα το δελτίο μου. Τι δελτίο. Τι είναι αυτό? Κερδισμένο. Κερδισμένο. Ναι, Πάω. Τι κερδισμένο ρε μας δουλεύεις? κερδισμένο. Περίμενε λίγο. Και το κακό είναι ότι IRL την ίδια μέρα για τον κόλ που έφυγε στο 39 ο Ερυθρός για 10 ευρώ δεν πήραμε 1200. Όντως. Δηλαδή να σου στείλω αυτό το άμα έχεις να σου στείλω να χτυπάω στο κεφάλι σου μαζί μου. Και τίποτα άλλο. Μου δίνει εκείνη την ώρα κασάω το 8 και μόλις το πατάω έφυγε γκολ ο Ερυθρός. Δηλαδή είναι απίστευτο. Μετά, αδερφέ μου, πες μας αν έχει κανένα ματσάκι καλό να παίξουμε. Θα δω κι εγώ, αλλά δεν ξέρω να προλάβουμε. Κάτσε τώρα που είμαστε πρώτοι, ρε. Ρε, εννοείται. Μα δεν έχει και τίποτα φοβερό. Έχει πώς δεν. Καλησπέρα. Αύριο. Καλησπέρα. Όποιος είναι για πληρωμή, Να φύγει. να φύγει. Μας τα πήρε όλα ο Master Gym. Λοιπόν, Είχα χάσει 3 μέρες σε ρί. και τι σημαίνει αυτό, πρέπει να πάρεις 97.000 ρε μάλακα. Λοιπόν, πάλι καλά που σπάσαν όλα γιατί δεν θα είχα να πληρώσω. Ειλικρινά δε. Το πιο εύκολο, η πιο εύκολη μέρα ήταν την Κυριακή. Μόνο εγώ πρέπει να πω κάτι τέτοιο. Τι την κυρία, δεν στα βραδινά λίγο τι ήρθαν. Α, δεν έπαιξα βραδινά. Τσέπη. 6. Παιδιά μας τα πήρε όλα δικό σου. Τα μισά δώσ' τα τρία. Όχι, θα πάω πάρω το ματσάκι τώρα. Πώς περιμένω εγώ. Τόσο καιρό στην πόλη, ένα αυτοκίνητο δεν είχα πάρει. Γεια σου παιδιά, Καλώς το. τι κάνετε? Άμα είσαι για πληρωμή φύγε. Όχι. Ωραίος. Παιδιά, όποιος είναι για να παίξει δελτίο μένει. Όποιος είναι για να πληρωθεί, μετά το Master Gym, Τον μπούλο. παίρνει το πουλο. Σωστό. Ωρα, τι γίνεται εδώ, Τι γίνεται εδώ? Πού θα πάτε όλοι, φύγετε. Έξι, Ναι, 6. Θα στείλεις κανέναν άλλο. Θα κλαίμε. Και στο τρία άμα θες κυρικά. Πόσα ήτανε, 90. Αντίο παιδιά. Περίμενε εδώ, περίμενε. Για δες. 90, πού, ταμείο πήγε, 97-363. Όπα.
277 εκεί. Αδερφέ, προηγούμαστε. Και θα επιστρέψω να ρίξω κι άλλο. Πιο λίγα τώρα, εντάξει. Πάρτε από τους άλλους. Πιο λίγα. Α, τώρα που τα πήρες, μειώνουμε το τέτοιο, Μάστρο, περίμενε, ρε. Δεν είναι τίποτα. Είναι τι να χάσω, τα πήρες πίσω. Ναι, ρε, το ξέρω, ρε, το ξέρω. Μάστρο, περίμενε, ρε. Για πες μου κανένα ματσάκι, έχει τίποτα. Λοιπόν, Πάμε έξω να τα δω πρώτα. Πάμε έξω. κάτι ξέρει ο Μαστροτζίμ, ξέρει. Πάμε. Αυτή η εβδομάδα είναι λίγο κουτσί, μάγκες, δηλαδή δεν έχει. εθνικές, Έχει εθνικές, ναι, αυτό. Εντάξει, Εθνικές, μάγκες. Εθνικές, Όλα παιδιά. είναι under, να ξέρετε. Αντεράκια όλα, φιλικά. Έχει κάτι Ελλάδα-Κύπρος, είδα Πού κάτι. πήγα, εγώ είμαι. Βεβαίως, κύριε μου, βεβαίως. Αυτή μπροστά μου. Βεβαίως. Βεβαίως. Κάτσε να δω τι έχει. Σήμερα βλέπω εδώ Βολιβία Β' Εθνική, Serie B Βραζιλίας, Χιλή, Κολομβία. Έχει πράγμα, αλλά... Ωραία, μάγκες, μας τα πήρε όλα, ρε. Ξεμείναμε. Ξεμείναμε. Τι αυτοκίνητο να πάω. Ήθελα να πάω και αμάξι. Και δεν ξέρω ποιος άλλος έχει πληρωθεί κιόλας. Θα μείνουμε απεντάρι. Είχαμε. Τα δύο γαλλικά που έχει. Θα ανάσουμε από τη λίγη. Ωραία. Γαλλία. Όλοι για στοιχήματα και έχετε. Ναι, κυρία μου, εσείς τι θέλετε να παίξετε, θέλετε να παίξετε κάτι άλλο. Έχει κοινό. Δεν έχει. Όχι. Άμα βάλω και εκείνο, ρε παιδιά, πρέπει να κάθομαι εδώ να κοιτάω κάθε λεπτά τι γίνεται, να πούμε. Και δεν ξέρω πώς θα γίνει και με τις πληρωμές, καταλαβαίνετε. Πρέπει να το δω λίγο με την κυβέρνηση. Ποιο είναι το μαγαζί εδώ. Δεν είναι δύο τέτοια. Παρακαλώ. Α, Πάνω είναι. για κινητό πάνω, αδερφέ. Έλα μαζί. Α, χίλιο συγγνώμη. Είναι καινούργιο στην πόλη γι' αυτό. Μπαστιά σετ. Πω, ματσάρα αυτό. Over 2,5. Μπαστιά σετ. Ωραίο ματσάκι αυτό. Για περιμένω λίγο. Πω μάγκες, αυτός μας την έκανε, ρε. Αυτός. Μας την έκανε καλά. Μας την έκανε. Δεν μου λέτε. Παρακαλώ. Κανένα ωραίο ματσάκι έχει να παίξουμε. Έχει, για άκου εδώ το φίλο τώρα, εδώ θα παίξει. Για άλλα. Μπαστιά σετ, έχει κάτι μιλημένα. Θες να τα παίξεις κι εσύ. Δεν ξέρω. Ξέρεις, δεν ξέρεις. Μετά από το τελευταίο στοίχημα που έπαιξα, δεν τα πω τόσο καλά. Λοιπόν, Εγώ ωραίο έβαλα 50 ευρώ και το χάτσα. Ρεστημένο μάτσο. 2-0-5 το over. Ωραία. Και το άλλο το γαλλικό βάλω το over 2,5. Εγώ έπαιξα ένα over τη Liverpool. Αλλά αντίθετος. Όλοι το παίξαμε αυτό. 2,70 το άλλο. Το ρίξα και το άλλο. Δηλαδή τώρα δεν μπορούμε να παίξουμε στοίχημα, δεν μπορούμε. Βεβαίως, κύριε. Ωραία, βάλε και το Ολλανδικό, το πρώτο μάτι, το Excelsior, κάπως έτσι. Και αυτό βάλε το 2. Excelsior το πώς. Εντάξει, αυτό είναι εκκλησία κλέβει, 1,44. Over 2,5-44. Ναι, θα έρθει 100-0 αυτό. Ωραία. Βάλε το over 3,5. Πώς το είναι. Χρυσό. Πόρε, μας τα πήρε ο άλλος, ρε. 2. Ωραία, βάλε. Αυτά τα 3 θα είναι. Τα 3 μας βάλεις μέσα εσύ, για περίμενε. 2,05 επί 2,7 Βάλε το πρώτο κινητό μου. γάμο. επί 2, 11 ποσοστό. Ωραία, βάλε το με 2.000. Πες μου τσέπη. 2,83. 2,83. Ένα τηλέφωνο έχεις ή να σου πω το δικό μου. Έχω 694 200 1334. 694 200 1334. Δώσε μου ένα λεπτό. Οχ. Φτιάξαν τα νούμερα παίχτες μου. Λοιπόν, Μπαστιά over 2,5. Red Star
Ρεν Star over 2,5 και Excelsior over 3,5 με 2.000 παίρνεις 22.000. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι παιχτούρα μου. Να σε καλά, ευχαριστώ αδερφούλη, καλή τύχη ρε. Πού πήγαν όλοι, φύγανε. Τι έγινε, απογοητευτήκατε? Ναι ρε γάμισε, πού είστε εδώ, είστε έξω, τσιγαράκι. Ψάχνουμε τέτοια. Θα κάνω κι εγώ ένα τσιγαράκι, με έχετε γαμίσει σήμερα. Σας πήρε τα 96, έτσι. Ναι ρε, νόμιζα ότι είχα χρήμα αλλά αρχίδια. Μέσα μπήκατε. Μέσα μπήκαμε πάλι καλά που χάσανε και οι άλλοι. Να σου πω, άμα θέλεις ρε, θα παίρνεις δουλεύω, παίρνει να μας κεράσουμε λίγο, ρε. Από πού? Παίρνεις. Α, Pearls, ναι ρε. Pearls έχω ξεστεί, έχω εδώ πέρα. Ολόκληρη η αποθήκη είναι γεμάτη ρε, μέσα. Από παίρνεις. Ναι. Πότε έχεις πάρει? Συχνά είμαι στο μαγαζί, δουλεύω, δεν έχω την άρχισα. Το αφεντικό έρχεται εδώ, νομίζω. οκ. Θα έχει πιει όλα αυτός. Ισχύει. Άμα παίξει στοίχημα αυτός, είχαμε. Και συμφέρει, και συμφέρει. Ισχύει. Θα μείνεις ανοιχτός, έτσι. Ναι ρε. Ωραία. Θα μείνω ανοιχτός, κανένα ματσάκι έχετε να Να προτείνω. σου πω, εκεί ο Μαστροτζίμ, μάστορας ψάχνει. Α, μας το team ψάχνει, Το καλύτερο συνεργείο παίρναγε από εκεί, άμα έχεις ωραίο ματσάκι, στο κάνει λαμπή. Μα, ναι ρε, μα του έχω πει ότι ό,τι είναι για εκεί, ό,τι είναι για συνεργείο. Βέβαια μετά την τελευταία πυρομή θα το σκεφτώ λίγο παραπάνω, αλλά εντάξει. Θα σου κάνει καλές εκτόσεις με τόσο που του δώσω. Τι εκτόσεις, πρέπει να μου φτιάχνει τα μάξι για 10 μήνες. Εκτόσεις δεν το συζητάμε, είναι αυτονόητες. Τι νοείς. Αυτονόητες. Μπήκε μέσα ένας τύπος πελάτης, δεν ξέρω. Όντως, κάτσε μπαίνω μέσα κι εγώ, έλατε. Περικαλώ κύριος. Θα είναι ερώτηση. Βεβαίως. Στέχημα, πού μπορούμε να ακούσουμε? Εδώ. Τον Κορλεόνε, παρακαλώ. Σε εσάς. Βεβαίως, ιδιοκτήτης. Και πώς ακριβώς? Σε μια άλλη ζωή υπάρχουν κάτι παιχνίδια. Σε μια άλλη ζωή υπάρχουν κάτι αποδόσεις. Ωραία. Σε μια άλλη ζωή υπάρχουν κάτι στοιχηματικές εταιρείες. Ωραία. Ό,τι παιχνίδια θέλετε, σε αυτές τις αποδόσεις κάποιας άλλης ζωής, με πληρώνετε, σας δίνω το δελτίο, σας στέλνω σε ένα μηνυματάκι να είμαστε κομπλέ και έρχεστε και πληρώνεστε ή όχι. Ευκολάκι. Ωραία. Το θέμα είναι να γνωρίζετε περίπου τι θέλετε να παίξετε, καταλάβατε. Δηλαδή, π.χ. πριν ένας ήρθε και μου είπε, θέλω 2 γαλλικά που έχει κάτι εκεί πέρα, μπαστιά και τα λοιπά, και κάτι ολλανδικά και μου τα έπαιξε. Δηλαδή, ήξερε τα παιχνίδια, καταλαβες. Ναι, οκ. Αυτό, άμα τα γνωρίζεις κι εσύ, γιατί είναι κάτι ομάδες περίεργες τώρα, ξέρεις που δεν έχει... Ναι, ξέρω, τώρα δεν έχει πρωταθλήματα. Ναι, κάτι εθνικές αύριο, κάτι Ελλάδα, Κύπρος, βλέπω κάτι τέτοιο. Αυτά. Κάτι φιλικά Την περίεργα. ίδια μέρα ή την προηγούμενη? Τι εννοείς? Δηλαδή μπορώ να παίξω όση ώρα πριν θέλω. Ναι, βέβαια, εννοείται, δεν το συζητάμε. Απλά να είναι πριν το παιχνίδι. Έχουμε και liveάκια, αλλά εντάξει. Και όσο πόσο θέλω να φανταστώ. Όσο θέλετε. Στοίχημα, big win. Αν υπήρχε Bet365, εκεί. Ωραία. Βεβαίως. Ωραία, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Yes. Γεια χαρά. Ρε, αυτοί μα τη γράφουνε. Σε ακολουθούν από πίσω για να δουν θα πεις, καταλαβες. Τώρα μπορούμε να ρίξουμε όλο το ίδιο δελτίο. Διαφορετικό. Ναι, ρε, εννοείται. Ή θα πάμε όλοι κουβά, ή αύριο πάμε θα κλείσει, θα δείξει. Λοιπόν, Οκ. λοιπόν, γράψτε
Γράφω. Βενεζουέλα, στο διπλό Λαγκουάιρα. Περίμενε, να με τρελάνεις εσύ, περίμενε. Με τρελαίνεις λίγο. Βενεζουέλα. Αυτό πότε είναι, σήμερα ή αύριο, ρε? Σήμερα, ρε. Τριγουάνος, Μινέρος, Ακαδέμια, Εστουντιαντές. Ατλέτικο Βενεζουέλα Λαγκουάιρα, σε 11 η ώρα. Περίμενε λίγο, να περίμενε να μπω σε ένα site εδώ. Μέρα Division, δεύτερη φάση. Primera Division, Για περίμενε να δω, γιατί... 1,91 απόδοση το δίνει στοίχημα. Περίμενε. Για στο Κιμπέτ. Όλα τα έχει. Περίμενε. Περιμένετε γιατί μάλλον από ό,τι κατάλαβα το ίδιο θα ρίξετε, οπότε να το έχει ο άνθρωπος απλά να πείτε τι λεπτά θέλετε. Τι το παίζουμε αυτό, είπαμε? Διπλό. Το βρήκατε. Πόσο το δίνει Bet? Στην bet... Γύρω σε κοντά στο 90 πρέπει να το δίνει. Deportivo La Guaira. Deportivo La Guaira παίζει με την Ατλέτικο Βενεζουέλα. Ατλέτικο Βενεζουέλα, Deportivo La Guaira. Ναι. 1,80. Μας έριξε πολύ Bet, δεν πειράζει, βάλτε το διπλό. Λοιπόν, μετά πας Γαλλία, Nacional και θα παίξει την Μπαστιά, άσο. Ωραίος. Τι απόδοση έχει αυτό? 1,57. Ωραία. Και μετά θα πας στην Αγγλία, National League Βορράς. Πάρτε για Sorry. Μην ενοχλείτε τον κύριο Ταμπέζη. Παρακαλώ, ποιο? Τώρα που έχω ερμόνα μου. Αυτή την 30, το βρήκες? Ποιο? Στην Αγγλία? Το Gloucester, National League Βορράς. Gloucester City Telford. Ναι, άσο. Τι απόδοση έχει αυτό? 95. 1,95. Λοιπόν, αυτό το έχει Bet. Απόδοση, πόσο δίνει αυτό? Για μισό. Μάγκες, αυτή τη φορά πρέπει να τα πάρω, δεν έχει Θα δίνει εξηγεί. κάτω από 8. Ναι ρε, τι πιο 8. 5,5. 5,5, το έξω πολύ το... Εντάξει, να πήγαινε μετά 6 το πολύ με 95. Η Bet μας έριξε, λοιπόν, θέλω να το ρίξω... 5, πάω να το πάω σε 15 κάπα. 15 κάπα, ωραία. 2,83 τσέπη. Καλησπέρα. 82,660. Καλησπέρα. Λοιπόν, σήμερα ή θα τα οικονομήσεις ή θα δούμε αύριο να βάλουμε λουκέτο. Ισχύει. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, πρέπει να μου στείλεις το τηλεφωνάκι, οπότε περιμένω να στείλω το... Θέλει να το παίξει κάποιος άλλος αυτό το δελτίο, μαγκές? Εγώ θέλω να παίξω απλά με διαφορετικά λεφτά. Α, τι λεφτά? Κι εγώ επίσης. Λοιπόν, βάλε στη Βενεζουέλα. Αφού το ίδιο θες να βάλεις το ψεύτη, από μένα τα άκουγες. Τι λες με πλάκα, δικό μου είναι. Εννοώ, παίζουμε το ίδιο δελτίο με το Μαστοτζίμ εδώ πέρα, τι γίνεται? Εγώ ναι. Τη Βενεζουέλα θέλω να τη βάλω ξεχωριστή από τα άλλα δύο μάτς, που τα άλλα θέλω να τα συνδυάσω. Άρα λοιπόν την Νταγκουάιρα αυτή διπλό το βάζουμε μόνο του. Τη Λαγκουάιρα διπλό, ναι. Και μπαίνω με 3 κάπα. Να σου πω κινητό, να μου στείλω μήνυμα. Πες μου, βάλε μου 2,83 αφημί τα 3 κάπα. 2,83. 3824, 5400. Εγώ δεν έχω κινητό ρε φίλε, πώς μπορώ να το βάλω? Έχεις 50 ευρώ πάνω σου? Αν έχω 50 ευρώ πάνω μου, Να. έχω 1000. Ωραία, πήγαινε εδώ ευθεία πάνω στις σκάλες και αριστερά πάνω και πάρε κινητό. Εντάξει. Για πες και ένα τιλ. Δεν μου λες τι να στείλω εγώ μήνυμα γιατί δεν το έχω. Στείλε μου. Περίμενε. Αυτό μόνο θα παίξουμε, τη Λαγκουάιρα μόνο. Όχι κι άλλα, απλά αυτό που για αρχή να σου στείλω το κινητό, να μου πεις το κινητό σου. Α, διάλεξε. κομπλέ. 694 6571 370. 694 6571 370. Σισέ. Εγώ σου στείλω τώρα. Κατάλαβες.
Τι παίρνω με 3K που μπήκα σε αυτό το διπλό. Λα Γκουάιρα. Διπλό με 3.000. Παίρνεις Ναι. 5.400. Ορίστε, τι παίρνεις. Μισό να το δω. 6.90. 4. 68, 32, 562. Ωραία, και τα άλλα δύο, την National Ναι. Γαλλία, την Μπαστιά Άσο και την Αγγλία National League Βορρά, Άσο τη Gloucester, τα συνδυάζουμε αυτά τα δύο. Δεν μ' ακούνε και θα πάνε κουμπάρι. Ωραία. Γιατί ρε εσύ τα έβαλες ξεχωριστά τα βάλες. Όλα μαζί, ρε, ένα. 3 ποσοστό. Δηλαδή με 1500 τι παίρνω. 4,5. Ωραία, το παίζουμε τα δύο. Ωραία. Για πες μου τι στέλνω. Τσέπη 283. 1500, 283 τσέπη. Μάγκη, εσύ θα γίνουμε σήμερα ή είναι ευκαιρία τώρα που δεν έχει ματσάκια, ό,τι να είναι. Έλα δεκά. Είπαμε Μπαστιά Άσο. Μπαστιά Άσο και Gloucester Άσο. Gloucester Άσο με 1500 παίρνεις 4.500. Σας στείλω και στο Μασότζι. Ωχ, Θεέ μου. Να είσαι καλά, ραδεφέ. Καλή συνέχεια. Λαγκουάιρα διπλό, Μπαστιά Άσο και Gloucester Μάσο με 15.000 παίρνεις 82. Παρακαλώ. Θέλω να παίξω το ίδιο με τον Καρατίνο. Το ίδιο δελτίο. Το ίδιο δελτίο, 2.000. Ωραία, βάλτε μου τα στην τσέπη 283. 2.83 ευθυμή. Ναι. 283. 2.833. Όχι, 283. 283. Οκ, μισό. Τι θέλω να το παίξει αυτός. Πλάκα, μπαμπαμπαμπαμπαμπαμπ. Ένα χαοστάρικο πάλι. Είμαστε εντάξει. Ωραία, μισό λεπτάκι. Έχετε ένα τηλέφωνο, να σας πω το δικό μου, να μου στείλετε ένα μήνυμα, κάτι. Έχω τηλέφωνο, αλλά δεν ξέρω ποιο είναι ο αριθμός μου, που τον βλέπω. Ρυθμίσεις κάτω αριστερά. Αλλά μπορεί να μην φαίνεται. Ξέρω και να σου πω. Να. Δεν μου το δείχνει. Μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα. Πήγαινε μηνύματα. Ναι. New message, enter number και θα σου πω τον αριθμό. Πες τον αριθμό σου να το 694. 694 λοιπόν, 657, 1370. 694, 657, 1370. 694, 657, 1370. Σου έστειλα μήνυμα νομίζω. Ωραία. Μισό. Σου έστειλα έλα. Ωραία, να το στείλουμε και εκείνο τα ματσάκια. Λαγκουάιρα διπλό, Μπαστιά Άσο και Gloucester Άσο με 2.000 παίρνεις 11.000. Σου ήρθε. Ναι. Είμαστε κομπλέ. Με 2.000 παίρνω 11. Μμμ. Τέλεια, πάω να φύγω. Έγινε παιχταρά μου, καλή τύχη. Παρακαλώ. Έλα αδερφέ. Το ίδιο που είπα στο παλικάρι. Ωραία. 2.000. Ωραία. Στείλτε μου στην τσεπούλα 283. 283. 283.
Για δες. Ήρθανε. Κινητό έχουμε. Να σου το δώσω το δικό μου κάτι. Αυτό το δικό μου. Για πες το. 6-9, Ναι. 49, Ναι. 29, 04, Ναι. 63. Δώσε με ένα λεπτό. Να το στείλουμε και εκείνο, μάγκες. 6, 9, 49, 29, 04, 63. Λα, γκου, άι, ήρα, διπλό, παστιά, άσο και γκλούστερ, άσο. Με 2.000 παίρνεις 11.000. Ήρθε. Ναι. Τέλεια. Καλή τύχη, αδερφέ. Γεια σου φίλε. Πότε θα πάρουμε αποτελέσματα? Αύριο. Εντάξει, γεια. Έλεγε. Καλησπέρα. Παρακαλώ, κύριος. Δώστε μου 10 δευτερόλεπτα να κάνω ένα story. Μισό λεπτάκι τώρα. Κάντε. Ό,τι θέλετε. Κινητό μου είμαι, με βλέπετε. Βεβαίως. Κάντε ό,τι θέλετε. Τι έχει βγάλει σαν τάγκα μου την πουτάνα μου. Ισχύει. Παιδιά, έχουν παίξει όλοι τα ίδια. Όλοι τα ίδια. Αύριο θα κάνουμε ένα βιντεάκι με το αποτέλεσμα. 11.000, βασικά 2 και 15-17. 20. Τέλεια. Σας ευχαριστώ για την αναμονή. 21,5, 23,5, 25,5. Για ανοίξτε λίγο να δούμε, γιατί έχει κάτι περίεργα. Και στα περίεργα συνήθως... Μόνο αυτά έχω πάνω μου. Έχουμε live. Live. Ναι. Πολλά έχουμε. Ωραία. Έχει ένα μάτς στη Δανία, κύπελο. Είναι Άρχους Φρέματ Ράντερς. Τι κάνει αυτό εδώ? Είναι ένα στο 55. Ωραία, τι το παίζουμε? Διπλό πόσο δίνει τώρα? Το διπλό 1,83. Βάλ το μόνο του, διπλό. Με 3 χιλιάρικα. Στείλτα μου στην τσέπη 2,83 πριν το βάλει. Ποιος είναι εδώ πέρα το καταστήματος? Εγώ. Ωραία, ας μιλήσουμε. 1,83 επί 3 χιλιάρικα. 5.490. Τσέπη 2,83. Ωραία, και ένα τηλέφωνο έχουμε. Ένα τηλέφωνο, κάτι. Το τηλέφωνο μου που το βλέπω? Στις ρυθμίσεις κάτω αριστερά αν υπήρχαν. Αλλιώς, αν δεν σας δείχνει κάτι, να πάτε εκεί που λέει μηνύματα να μου στείλετε. Ναι, πηγαίνετε εκεί στα μηνύματα που λέει Enter Number και γράψτε τον αριθμό μου, παρακαλώ. Λοιπόν, ο αριθμός μου είναι 694 6571 370. 694 6571 370. Αυτός είναι ο αριθμός μου. Στείλτε μου ένα μηνυματάκι, 694, ωραίος. Πάμε να πληρωθούμε. Live στοίχημα στο 56. Μαλάκα έτσι. Ράντερς, Ναι, ένα διπλό, δύο. Το πέρασε. 1,83. 3 χιλιάρικα. Πέρασε. Παίρνεις 5.490. Γιος. Βεβαίως και το πέρασε. Περιμένουμε... Έχει cash out. Εντάξει, περιμένουμε τη λήξη. Τέλεια. Περιμένουμε τη λήξη. Πάμε λίγο. Ωραία, περιμένω έξω από πιο πάνω του καφέ και αυτό. Οκ. Παρακαλώ, κύριε. Ακούτε.
Τώρα ναι. Πώς... Έλενα, Ναι. θέλω να παίξει ένα στοίχημα. Παρακαλώ, παρακαλώ εδώ. Θέλω να παίξει το δελτίο του Master Gym. Είμαι από τη συνεργεία του. Βεβαίως, με πόσα. Οπότε, Ναι, ναι, με πόσα χρήματα θα το παίξετε. με 5K τι μπορώ να κερδίσω. Μισό λεπτό να σας πω. Ναι. 5.000 επί... Τι πόσο το βγάζει αυτό. 5,5. Με 5K παίρνετε 27.500 στο χέρι. Ωραία, θέλω να μου βάλετε όλο το δελτίο. Ωραία, στείλτε μου τα 5K στο άφημι στην τσέπη 283. 283. 283. 283. Ακριβώς, 5K. 283 Ναι. έφυγαν. Έφυγαν, ωραία. Ένα τηλέφωνο έχετε να σας δώσω το δικό μου. Ναι, έχω. Πείτε μου. 694. Ναι, 71 3 ναι. 7763. Ωραία, δώστε με ένα λεπτό. Ωχ, Θεέ μου, ότι θα είχα τέτοια κίνηση χωρίς μάτς δεν το περίμενα ποτέ. 71, 37, 763. Λοιπόν, Λαγκουάιρα διπλό, Μπαστιά άσο και Γκλούστερ άσο. Με 5.000 παίρνεις 27.500. Σου ήρθε. Ωραία, μου ήρθε κάτι, ένα μήνυμα. Ό,τι έχει παίξει, Ακριβώς ό,τι έχει παίξει. Ωραία. Και πότε... Αύριο τέτοια ώρα περάστε από εδώ να πληρωθείτε. Ωραία. Ναι. Ευχαριστώ. Εντάξει, να είστε Θα καλά. πρέπει- Θα πρέπει, θα σας ενημερώσω εγώ, μην αγχώνεστε. Ναι, ναι, ναι. Τα έχω και γραμμένα σε μια άλλη ζωή. Μπήκε κάποιος μέσα, μαγκές. Μπήκε κάποιος μέσα. Όχι. Όχι. Λοιπόν. Κουτσά στραβά, πάλι φτάσαμε 106 χιλιάρικα. Ρε, ο άλλος που είναι με τον καφέ. Να του πω ότι έχει... Να του πω ότι έχει cash out. Πού ντος ρε. Αυτός δεν είναι, το Master Gym είναι. Είχαμε. Οκ. Παιχτούρες μου. Σε μια μέρα κουτσί. Το πρακτοριάκι όπως βλέπετε είναι κομπλέ. Δουλεύει, κάνει τζίρο. Θα επανέλθουμε με βιντεάκι αυριανό, μαγκές μου, για τα αποτελέσματα. Να δούμε τελικά θα πληρωθούν οι τύποι ή θα πληρωθούμε εμείς που το έχουμε μεγάλη ανάγκη. Γιατί αν πληρωθούν οι τύποι, το δάνειο δεν το γλιτώνουμε. Θα πάρουμε αύριο τα αποτελέσματα και θα τα αναλύσουμε μαζί, μαγκές. Λοιπόν, χαιρετώ, να είστε καλά. Don Corleone, Tony Project TV. Subscribe, like στο κανάλι. Like και στα βιντεάκια. Ό,τι σχόλια θέλετε μου λέτε. Να είστε καλά, παιχταράδες μου, για χαρά.